Λοιπόν, παιδιά, κάνουμε αυτό το έκτακτο βίντεο εδώ πέρα στο React. Πολύ έκτακτο. Πρώτο βίντεο το οποίο έχετε δει ποτέ στα React. Οπότε καλώς ήρθατε στα React, παιδιά. Νέο κανάλι, νέο σκατό και έσκασε το GTA 6. Όντως, πρέπει οπωσδήποτε να αντιδράσουμε στο τρέιλερ. Οπωσδήποτε πρέπει. Γιατί έχουμε κανάλι πλέον που λέγεται το React. Οπότε, αν δεν αντιδράσουμε εμείς στο GTA 6. Όντως. Ποιος θα αντιδράσει? Και επίσης μπορείτε να βρείτε κάτω στο καρφιτσωμένο σχόλιο το Discord server μας και να μας στείλετε εκεί πράγματα άλλα που θέλετε να αντιδράσουμε. Ήδη έχουμε γυρίσει άλλα 2 βίντεο. Επίσης, κάντε subscribe στο πέρα το κανάλι για να ανέβει πολλά views. Να ανέβει. Πάμε χωρίς further ado. Φίλιππε, GTA 6. Εν τω μεταξύ, τώρα μόλις έβαλε ο Φίλιππος σε Greek Auto Translate subscribes. Ωραία. Subtitles. Και τέτοιο. Μουσική. Λούια! Ξέρεις γιατί είσαι εδώ? Κάνε πώς. Λοιπόν. Γιατί την main character τη λένε Λούια? Λοιπόν, τη λένε Λουκία, εντάξει. Αφού υπάρχει όνομα Λουκία στα ελληνικά, γιατί δεν το έχουν κάνει translate? Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Ξεκινάνε σε μια φυλακή εντωμεταξύ, οπότε παίζει το πρώτο mission να είναι escape ή κάτι. Παίζει. Θυμάστε και στο προηγούμενο, στο 5, που κάτι. Το πρώτο ήταν νομίζω ληστεία. Να κλέψει μια τράπεζα. Ναι, ήταν και καλά το παρελθόν. Ήταν όλο το group. Έκλεβε την τράπεζα τέλος πάντων και πήγαινε σκατά όλη αυτή η αποστολή. Γιατί στην τελική νομίζω πέθανε ένας από τους δικούς σου. Ο Μάικλ είχε κάνει συμφωνία με το FIB να ξεφύγει κάπως ώστε να είναι ελεύθερος πλέον και να μην ασχολείται καθόλου. Και ο Τρέβορ νόμιζε ότι όλοι πεθάνανε. Τρελάθηκε. Αλλά ήδη ήταν τρελός τέλος πάντων. Και έμεινε στο χωριό του πάνω. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα πάρα πολλά σκάφη και προφανώς το Miami Beach. Ναι, όντως. Πού θα είναι, ποιες περιοχές θα είναι, Φίλιππε, μέσα στο map? Λοιπόν, έχουμε και το map. Έχουμε το map. Θα το δούμε σε λίγο. Θα το δούμε στο τέλος. Ναι. λίγο το trailer. Αυτό είναι το Miami το Beach και βλέπουμε πάρα πολλούς ουρανοξύστες και. Παίζαν τεράστιο το map εντωμεταξύ. Πολύ πράγμα. Παίζαν και λίγο χαοτικό. Όντως. Αλλά θα έχει την κλασική τεράστια παραλία. Λοιπόν, μισό. Εδώ πέρα βλέπουμε λογικά, έτσι όπως το βλέπω, θα είναι κτίριο που θα έχουμε στο GTA Online. Λογικά θα είναι το που θα μένεις. Ναι, όντως. Και παίζει να είναι τα ακριβά κτίρια αυτά. Επίσης βλέπω boats. Παίζει να έχει πάρα πολλά πράγματα. Ωραία. Θεωρητικά το παιχνίδι το φτιάχνουν 10 χρόνια τώρα. Οπότε αν δεν έχει πολλά πράγματα, εγώ θα απογοητευτώ. Εγώ πιστεύω ότι τα πρώτα βασικά 7 με 8 χρόνια δεν φτιάχνανε κάτι. Απλά κάνανε brainstorming γιατί βγαίνανε καινούριες μηχανές γραφικών, καινούργια πράγματα. Ναι, όντως. Παράδειγμα, αυτό που έχω ακούσει είναι ότι σβήσανε εντελώς τον κώδικα της αστυνομίας και τον κάνανε καινούριο με AI. Ναι. Οπότε πλέον η αστυνομία. Αυτό. Κάποια άλλα leaks που έχουμε ακούσει είναι πρώτον ότι αν κλέψεις ένα vehicle, ένα όχημα, πλέον θα γίνεται register σαν κλεμμένο όχημα. Οπότε ό,τι και να το κάνεις θα είναι κλεμμένο. Δηλαδή η αστυνομία θα μπορεί να σε κυνηγήσει. Αν κάνεις παραβιάσεις, νομίζω μπορεί να σταματήσει η αστυνομία πέρα από τις κλασικές παραβιάσεις του GTA, να σκοτώσει κόσμο κτλ. Έχουν πει από εδώ και από εκεί θεωρίες ότι θα έχει πάρα πολλά νέα πράγματα και δυστυχώς θα πρέπει να περιμένουμε μέχρι το 25, εμείς θα πω μέχρι το 27, αλλά τέλος πάντων. Αυτό εδώ πέρα δεν σου θυμίζει πάρα πολύ Fallout? Δεν είναι λίγο. Εμένα μου θύμισε συνδυασμό Fallout. Αχ, πώς λέγεται το παιχνίδι? Saints Row. Λίγο μου βγάλε ένα vibe Saints Row. Γιατί το έχουμε ξαναδεί το trailer προφανώς. Φλαμίγκος! Έχει φλαμίγκο! 10 στα 10 παιχνίδι. Επίσης έχει ένα κροκόδιλο. Πούντος. Τον είδες? Πάμε το ποντίκι σου. Όντως, δες το. Όπα, και έχει κροκόδιλο. Πάπιες, όντως. Έχει παραλία με jet ski. Με πάρα πολλά NPCs εντωμεταξύ. Όντως. Δηλαδή αισθάνομαι ο υπολογιστής μου δεν θα αντέξει τόσα πολλά NPCs. Θα πρέπει να το βάλω. Ναι, κάτι σημαντικό που λες τώρα για τον υπολογιστή σου που δεν θα αντέξει. Ποιο είναι ότι έχουν πει μια ημερομηνία η οποία θα κυκλοφορήσει σε next gen consoles. Ο υπολογιστής δεν είναι σε αυτές. Οπότε υπολογιστή. Σε next gen consoles, όταν λέμε PlayStation 5 ή το PlayStation 6, ας πούμε, όταν βγει. Λογικά PlayStation 5 και Xbox και PC κάνα εξάμηνο, κάνα χρόνο μετά. Κάτι τέτοιο. Θεωρητικά βέβαια οι υπολογιστές μας είναι καλύτεροι από το PlayStation 5, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ένα αεροπλάνο. Βλέπουμε μεγάλα τέτοια με containers που είχε και το 5 και speedboat. Σκάφη και τέτοια. Επίσης ξέρω ότι θα δώσουν πάρα πολύ έμφαση στο RP φέτος. Όχι φέτος, όταν βγει το GTA 6. Θα το κάνουν δηλαδή κανονικό mode. Θα μπαίνει απευθείας RP, ναι, θα μπορείς να βγαίνεις απευθείας RP γιατί χάναν κόσμο βασικά λόγω του 5M. Ξέρεις, χάνανε δικό τους κόσμο και πήγαιναν στο 5M. Λοιπόν, φαίνεται πολύ ωραίο το nightlife και βλέπουμε εδώ πέρα αγωνιστικό, ρε παιδί μου. Και ακριβά αμάξια, ναι, και κάμπριο. Πες, είναι τα αμάξι σου.
Το Maximo όντως είναι. Los Santos Customs. Yep. Los Santos Customs. Κοίτα το τι έχει κάνει. Nice. Έχει κάνει Tron Legacy. Επίσης, μην ξεχνάμε, παιδιά, αυτό είναι το τρέιλερ. Οπότε όλα είναι στην εντέλεια για να τα δείτε εσείς. Όπα, Φίλιππε, πού πήγες? Κόψτο. Όχι, Φίλιππε, κόψτο. Έχει και ράπερ στο παιχνίδι. Δες εδώ, σκέψου τώρα αυτόν εδώ πέρα το δρόμο. Να του πηγαίνεις βόλτα. Όλο αυτό το δρόμο. Κοίτα, βράδυ μας τον δείχνουν, οπότε δεν μπορώ να το σκεφτώ και κάπως αλλιώς. Δεν έχω φαντασία. Σκέψου το πρωί τότε. Βάλει τη φαντασία σου να δουλέψει. Είναι πρωί. Σκέφτηκα πρωί, είναι πρωί. Φαίνεται πάρα πολύ όμορφο και κάποια σημεία φαίνονται πάρα πολύ ρεαλιστικά. Εν τω μεταξύ κάτι άσχετο. Λοιπόν, μια παρένθεση. Ξέρεις ότι υπάρχει τέτοιο και στην Ελλάδα, τέτοιο μέρος? Το Ρίο Αντίριο. Όχι. Υπάρχει τέτοιο μέρος στην Ελλάδα κοντά στα Γιάννενα, νομίζω. Αντίριο. Είναι η Άρτα και τα Γιάννενα συνδέονται. Θα τρέχεις, εντάξει. Έχει και influencers. Το παιχνίδι. Vice, βλέπουμε. Vice City. Όχι ο Τζεφ Μπέζος. Λοιπόν, να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Αυτό. Άμα το έβλεπες έτσι, ρε παιδί μου, ξέρεις από μακριά, δεν θα νόμιζες ότι είναι κανονική ζωή? Κανονικό κυνηγό. Θα μπορούσε. Οκ, μέσα στο παιχνίδι μπορείς να γίνεις και κυνηγός κροκοδίλων. Βλέπουμε ένα κροκοδίλον εδώ. Πάλι. Βλέπουμε TikToks. Ένα κροκόδιλο να μπαίνει σε ένα μαγαζί. Γιατί είναι το main point οι κροκόδιλοι? Γιατί είμαστε στη Φλόριντα. Έχουμε δει 3 κροκόδιλους μέχρι τώρα. 4. Στη Φλόριντα. Για κατούριμα πας και θα σου πεταχτεί ένας κροκόδιλος στο καζανάκι σου. Δεν είναι τέτοιο? Έχει δείξει τόσες φορές κροκόδιλο που αισθάνομαι τα main missions θα είναι ενάντια κροκοδίλων, ρε. Αν είναι δυνατόν. Εντάξει, υπότιτλοι έχουν πάθει χειροκρότημα. Χειροκρότημα στους κροκόδιλους. Η αγάπη είναι μακρύς. Λοιπόν, τα κλείνω γιατί δεν λέει κάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά παίζει να είναι cutscene. Ένας κοντρούλης. Κοίτα, αυτά είναι πράγματα. Σου λέω είναι TikTok. Δεν θα λέγεται TikTok, αλλά είναι TikTok αυτά. Είναι όντως TikTok, ναι. Αισθάνομαι ότι με αυτά τα vertical που έχει ανεβάσει παίζει να έχει τίποτα fame points. Όσο ανεβάζεις, να ανεβαίνει και το fame σου ή κάτι. Παίζει. Εδώ πέρα βλέπω Thrill Billy. Καλά, αυτό είναι full Florida πάντως. Ναι, παίζει να έχει τέτοιο από πίσω. Ξέρεις, φάση με μηχανές και διάφορα. Gangs, Neighborhoods watch don't play around in Hamlet. Βλέπουμε TikTok. Η Karen με το τέτοιο της. Ξέρεις τι μου θυμίζει εμένα πάρα πολύ? Την τέτοια το Resident Evil, το Village. Α, όντως, μοιάζει λίγο, ναι. Αλλά έχει follow πάνω αριστερά αν είδες. Οπότε παίζει να υπάρχουν fame points και αυτά. Οκ, έχει cutscenes με party και αυτά. Αστυνομία, προφανώς. Λοιπόν, αυτή είναι η Λουία. Η Λουκία, ναι. Και ο άλλος πρέπει να είναι ο δεύτερος main character. Που μάλλον ναι, θα είναι. Πώς το λένε, εκεί δύο playable πώς χαρακτήρες. Πώς ήταν οι 3 main χαρακτήρες του GTA 5, μάλλον αυτοί οι δύο θα είναι οι playable χαρακτήρες. Δεν επιλέγεις. Ή απλά ξέρεις θα είναι σε φάση το game μετά από λίγο. Τώρα παίζω εγώ. Αλλά εδώ πέρα βλέπουμε ένα τρακάρισμα και ειδήσεις. What? Αυτός είναι άνθρωπος, ρε. Αυτός είναι. Α, όχι, εντάξει, η κίνησή του ήταν πολύ ψεύτικη. Όταν το έχεις κάνει pause ήταν πολύ ρεαλιστικό, ναι. Είναι ο Jared Leto στο Suicide Squad γενικά αυτός, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε μηχανές cross και τετρακίνητα και τέτοια. Μπλοκ αστυνομίας, αγώνες βλέπουμε εδώ πέρα. Να οι δυο τους πάλι. Όντως. Και αυτό είναι. Ναι, από ό,τι φαίνεται. Εδώ πέρα. Κάνουν τα σεξ, φίλε. Να σου πω λίγο κάτι. Είχαμε χαϊπαριστεί πάρα πολύ με το συγκεκριμένο και νομίζω θα είναι καλό. Αλλά έχω ακούσει ότι θα κάνει πάνω από 100 ευρώ στο release του. Ισχύει. Οπότε εγώ θα το σκεφτώ και δεύτερη φορά να το αγοράσω. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε είναι ότι θα βγει το 2025. Που σημαίνει όντως, ότι για PlayStation όπως είπες και για Xbox, ναι. Άμα σου λέει 2025, δεν το περιμένω άνοιξη. Το περιμένω τέτοια εποχή που έχουμε τώρα, ρε παιδί μου. Νοέμβριο, Δεκέμβριο, δεν ξέρω, προς το τέλος. Λες τέλη του 25. Ναι, και πιστεύω καλοκαίρι του 26 φάση κονσόλες. Ή μη σου πω Σεπτέμβριο του 26, κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, πάμε να δούμε λίγο το χάρτη. Ο οποίος, ο αριστερά χάρτης είναι του GTA 5. Είναι ο χάρτης του GTA 5. Θυμάστε εδώ πέρα, ρε παιδί μου, το Los Angeles, το Los Santos τέλος πάντων. Και το GTA 6 είναι 2,5 φορές περίπου μεγαλύτερο. Έχει όλα συνδέονται μεταξύ με roads, δηλαδή ακόμα και το κάτω αριστερά που είναι το μικρό νησάκι συνδέεται με road. Και αυτό που βλέπουμε εδώ πέρα είναι ότι αυτό είναι βασισμένο στο Miami και στη Φλόριντα. Οπότε όντως. Βλέπουμε εδώ πέρα το Downtown Miami. Και είναι το οποίο είναι το Miami εδώ πέρα δεξιά. Αυτό. Άμα δείτε η λίμνη είναι ίδια με τη λίμνη αριστερά. Αυτό εδώ πέρα. Είναι η λίμνη Λεωνίδας. Ο Λεωνίδας. Που είναι όλο αυτό εδώ πέρα κάτω. Είναι λογικά το Starfish Island. Αυτό εδώ πέρα. Απλώς το έχω κάνει λίγο μεγαλύτερο μόνο και μόνο, ρε παιδί μου, για να έχει και πόλη κάτω. Ναι, πιστεύω αυτό εδώ πέρα θα είναι απίστευτο στο να οδηγάς, ξέρεις, το βράδυ. Όντως. Fort Myers. Το Fort Myers, ναι. Θα είναι λογικά το Little Haiti που λέει εδώ πέρα. Και πάνω ποιο είναι τη Φλόριντα.
Λοιπόν, πιο πάνω βλέπουμε Τάμπα. Τάμπα, η οποία είναι αριστερή. Είναι το αριστερά εδώ πέρα, το Yorktown. Μάλλον. Και βλέπουμε και το Ορλάντο. Το οποίο λογικά θα είναι το Κανφινάκα. Το Κανφινάκα. Τι είπες, ρε, Κανφινάκα. Βλέπουμε, ρε παιδί μου, ότι είναι, ξέρεις, ψιλοκοντά. Εντάξει, δεν είναι του scale, είναι όπως το έκανε το Assassin's Creed Odyssey, ρε παιδί μου. Κοίτα, το Los Santos, τουλάχιστον η πόλη του LA, ήταν του scale, ήταν 1 προς 1. Ήταν ωραία, ρε παιδί μου, ναι. Οπότε έχω την αίσθηση ότι το Miami, τουλάχιστον το Miami, ρε παιδί μου, το Vice City, θα είναι όντως πάρα πολύ κοντά στο Miami. Τώρα οι άλλες πόλεις θα είναι λίγο της φαντασίας, θα είναι λίγο δικιά τους. Αλλά το ωραίο, αυτό που βλέπουμε. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα είναι λογικά το Washington Beach. Αυτό είναι το Washington Beach. Ναι. Που βλέπουμε, ρε παιδί μου, που είδαμε στο τρέιλερ. Σε σχέση με το Los Santos, που ήταν όλο αυτό, ρε παιδί μου, ξέρεις, βουνά και τέτοια, είχε πολύ μικρές πόλεις. Αυτό έχει κατευθείαν. Αυτό είναι γεμάτο πόλη, όλο. Ναι, όντως. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, ήταν το τρέιλερ του GTA 6. Καταφέραμε και το κρατήσαμε τουλάχιστον 15 λεπτά record. Οπότε είμαστε πολύ μπλαμπλάδες. Δεκάλεπτο, ναι. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αυτό. Έρχονται και άλλα πράγματα. Ήταν λίγο απότομο αυτό, παιδιά, το βίντεο. Δεν θα είναι έτσι τα reacts, αλλά εντάξει, και έτσι να είναι ωραίο ήταν. Εγώ καλά πέρασα. Κάντε like και subscribe εδώ πέρα το νέο το κανάλι και γεια σας!